Γεια σας παιδιά, σε αυτό το επεισόδιο θα αναλύσουμε αυτό το άρθρο των Unboxholics. Το Super Mario μπορεί να νικήσει τη φθορά του εγκεφάλου. Πολύ ωραίο άρθρο, πρωτότυπο. Η ανάλυση είναι λίγο επιφανειακή. Όμως θέλω να πω ότι κάνεις το άρθρο, κάποιοι δούλεψαν για αυτό το άρθρο, σε κάποιον ανήκει αυτό το άρθρο, βάλε τουλάχιστον τα στοιχεία της ομάδας που το έκανε. Δεν είναι δυνατό και γίνεται συνέχεια αυτό. Τώρα τελευταία βάζουν τουλάχιστον ένα link το άρθρο που λέει βρείτε τη μελέτη εδώ. Ωραία. Πάντως πάρα πολύ ωραίο. Βάλαν και εικόνα, μπράβο. Τώρα πώς μπορείς να αναλύσεις ένα άρθρο που είναι πόσες σελίδες σε 5 γραμμές, φυσικά δεν θα το κάνεις αξιόπιστα. Οπότε γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Έχουμε και σχόλιο, για να γραφεί τη γραφή το σχόλιο. Να συνεχίσουμε να παίζουμε στα βαθιά γεράματα, μπας και γλιτώσουμε την άνοια. Δεν ισχύει ακριβώς έτσι. Μπορούμε να το αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο αυτό, γιατί ξέρουμε και διάσημους ηθοποιούς οι οποίοι εξασκούσαν αναγκαστικά το μυαλό τους με τους ρόλους, με την απομνημόνευση λόγων και όλα αυτά και αναπτύξαν άνοια. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Πάντως σωστή η παρατήρηση του φίλου εδώ. Και πάμε στη μελέτη. Εδώ είναι η μελέτη, 6 Δεκεμβρίου του 2017 δημοσιεύτηκε. Είναι της ομάδας του Greg L. West και της Benjamin Rich Zendel και δημοσιεύτηκε σε αυτό το περιοδικό και θα αναλύσουμε λίγο παραπάνω την έρευνα. Είναι αρκετά ενδιαφέρουσα έρευνα. Έχουμε την πληθυσμό 55 μέχρι 75 ετών πήραν ανθρώπους, δεν ξέρω από πού, δεν αναφέρει το άρθρο, από ό,τι διάβασα. Πήρανε πληθυσμό από 55 μέχρι 75 ετών, τους χωρίσαν σε 3 κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία έπαιζε το Super Mario 64, το γνωστό 3D platform παιχνίδι. Η δεύτερη κατηγορία έπαιζε πιάνο, μέσω μιας πλατφόρμα, από ό,τι κατάλαβα όχι με δάσκαλο, αλλά τον έβαλαν να παίζει πιάνο. Και η τρίτη κατηγορία ήταν ως πληθυσμός κοντρόλ ελέγχου. Δεν έκανε τίποτα, οπότε χωρίσαμε 3 μεγάλες κατηγορίες. Τους κάναμε απεικονιστικούς ελέγχους και βλέπουμε συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου. Αυτός είναι ο υπόκαμπος. Εδώ είναι η παρεγκεφαλίδα. Και πήρανε και μια περιοχή του που δεν την απεικονίζουν εδώ, στο προμετωπιαίο φλοιό. Για να δούμε ποια περιοχή. Είναι και μια άλλη περιοχή που έχει να κάνει με την εκτελεστική ικανότητα παραπάνω. Το prefrontal cortex, DLPFC. Να πούμε ότι αυτές οι περιοχές, ο υπόκαμπος έχει να κάνει με τη μνήμη και την οπτικοχωρική αντίληψη. Ο προμετωπιαίος είναι σαν το DLPFC που είπα, δεν θυμάμαι, δεν το είπα ακριβώς. Έχει να κάνει σε σχέση με την εκτελεστική ικανότητα, με την οργάνωση των κινήσεων. Και έχουμε και την παραγκεφαλίδα, που η παραγκεφαλίδα γενικά βοηθάει στο συντονισμό των κινήσεων. Οπότε κάνανε σε αυτό το πληθυσμό αυτούς τους ελέγχους, απεικονίσανε συγκεκριμένα αυτές τις περιοχές τις 3 και όλο τον εγκέφαλο και τους βάλανε για 6 μήνες να κάνουν αυτές τις δραστηριότητες που σας είπα πριν, να παίζουν Super Mario και να παίζουν πιάνο, και αναλύσανε πώς μεταβλήθηκαν οι νευρώνες, ο πληθυσμός των νευρώνων του εγκεφάλου μετά από 6 μήνες. Και αρκετά ενδιαφέρον. Να πούμε ότι έκαναν και νευροψυχολογικό έλεγχο, συγκεκριμένα το MOCA test.
είναι το MoCA χρησιμοποιείται πολύ στις άνοιες, υπάρχουν και πιο εξειδικευμένα ως έλεγχος ρουτίνας, ας πούμε. Λέγεται Montreal, να το αυτό λέγεται, αυτή είναι το τεστ. Χρησιμοποιείται από πολλές έρευνες κυρίως γιατί είναι εύκολο και δεν έχει και κάποια ακριβά copyright να τα χρησιμοποιήσει έρευνα αυτά. Υπάρχει και στα ελληνικά, MoCA Greek. Να το. Βλέπετε ότι υπάρχουν και άλλα τεστ αντίστοιχα, υπάρχει το Mini Mental, αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο. Έχουμε οπτικοχωρική αντίληψη, έχουμε κύβος, να κάνει το κύβο, να κάνει το ρολόι. Εδώ να κατονομάσουμε τα αντικείμενα, εδώ να απομνημονεύσουμε 5 λέξεις, εδώ λίγο με το συντονισμό. Εντάξει, γενικά το προσανατολισμό. Γενικά εξετάζει τον εγκέφαλο σε διάφορα μέρη, οπότε δεν χρειάζεται. Οπότε αυτό το κάνα για να υπάρχει ένα follow-up, να υπάρχει να μην βάλουν ένα ασθενή που είναι ανοϊκό σε αυτή την έρευνα. Αυτό φαντάζομαι αυτό πήγε, να έχει μια καλή νοητική ικανότητα. Όπως είπαμε, αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ξαναπαίξει ποτέ Super Mario 64, η άλλη ομάδα δεν έχει ξαναπαίξει ποτέ πιάνο και η τρίτη ομάδα δεν έχει κάνει ποτέ τίποτα. Στην τρίτη ομάδα μάλλον δεν διευκρινίζει ακριβώς. Τους βάλαν να παίξουν για 6 μήνες και μετά από 6 μήνες είδαν τα αποτελέσματα της έρευνας. Εδώ είναι τα αποτελέσματα. Αυτό που προσέξανε είναι ότι στην ομάδα που παίζει Super Mario 64 είναι ένα παιχνίδι 3D platform το οποίο είναι κάπως ανοιχτού κόσμου, για να χρησιμοποιήσεις για να πάρεις τα αστέρια χρησιμοποιείς κάποια σημεία ενδιαφέροντος για να προσανατολιστείς. Δεν έχει χάρτη, δεν έχει όπως τα καινούργια παιχνίδια που έχει μία ως και σου λέει που θα πας. Στο Mario 64 ψάχνεις να βρεις τα αστέρια και είναι πράγμα που βοηθάει πάρα πολύ αυτό, γιατί κοιτάξτε τι αυξήθηκε. Αυξήθηκαν αυτές οι περιοχές του υποκάμπου που έχουν, δεν είναι όλος ο υπόκαμπος το ίδιο, δεν ξέρω αν το είπα αυτό, είναι συγκεκριμένες περιοχές, είναι πολύ πολύπλοκη η νευρολογία σε αυτά, είναι συγκεκριμένες περιοχές που έχουν να κάνουν με την οπτικοχωρική αντίληψη, οπότε είδαν ότι σε αυτό το πληθυσμό σε 6 μήνες αυξήθηκαν αυτές οι περιοχές, οι νευρώνες σε αυτή τις περιοχές. Και αυτό έγινε γιατί, δεν το είπαμε και πριν, ότι ο εγκέφαλος έχει μια πλαστικότητα, ας πούμε, ότι αν τον εκπαιδεύσεις σε συγκεκριμένα σημεία θα αυξηθούν τα σημεία που εκπαιδεύεται για πολύ καιρό. Έχει μια προσαρμοστικότητα στο περιβάλλον, ας πούμε. Γι' αυτό βοηθάει πάρα πολύ στις μικρές ηλικίες να κάνει συγκεκριμένα μότιβα. Ωραία. Οπότε βλέπουμε ότι επίσης σε αυτή την ομάδα πληθυσμού αυξήθηκαν και η υπερεγκεφαλίδα. Γιατί όπως ακουμπάμε το joystick, αυξάνει το συντονισμό των κινήσεων, οπότε παραπάνω νευρώνες σε αυτή την κατηγορία αυξάνονται. Έχουμε τη δεύτερη κατηγορία που είναι οι ασθενοί, ο πληθυσμός που παίζει πιάνο, που αν πούμε ότι στην περιοχή του προμετωπιαίου φλοιού δεν αυξήθηκε ούτε μειώθηκε, έμεινε σταθερή. Που έχει να κάνει με το συντονισμό, όχι με την οργάνωση των κινήσεων. Με την οργάνωση της εκτέλεσης των κινήσεων, κάπως έτσι. Η ομάδα που έπαιζε πιάνο δεν είχαμε διαφορά στην οπτικοχωρική αντίληψη στον υπόκαμπο, είχαμε εκεί στο DLPFC και στην περιοχή της παρεγκεφαλίδας, δηλαδή βοήθησε το ίδιο το joystick με το πιάνο, βοήθησαν να αυξηθούν αυτές οι περιοχές.
και η περιοχή του υπόκαμπου δεν είχε ούτε action ούτε μείωση των νευρώνων. Η ομάδα που δεν έκανε τίποτα, παρατηρήθηκε μείωση των νευρώνων και στις τρεις περιοχές, που έχει να κάνει σύμφωνα με την ηλικία. Οπότε η έρευνα αυτό που έδειξε είναι ότι το gaming βοηθάει ώστε να μην... Το Super Mario συγκεκριμένα, όχι όλα τα gaming, είναι διαφορετικά αναπτύσσεται ο εγκέφαλος όταν παίζει Super Mario και διαφορετικά κάποιο άλλο γενικό παιχνίδι. Αυτό που αξίζει να σημειωθεί είναι ότι η τρίτη κατηγορία που δεν έκανε τίποτα, μειώθηκαν και οι τρεις περιοχές του εγκεφάλου, και η περιοχή της οπτικοχωρικής αντίληψης και η περιοχή του συντονισμού των κινήσεων και η περιοχή της εκτελεστικής ικανότητας. Η ομάδα που έπαιζε το Super Mario, είχαμε αύξηση κυρίως στην περιοχή του υποκάμπου και της παραγκεφαλίδας, και η άλλη περιοχή έμεινε σταθερή, δεν μειώθηκε όπως η ομάδα που δεν έκανε τίποτα, και η ομάδα που έπαιζε πιάνο είχε τον υπόκαμπο σταθερό, την οπτικοχωρική αντίληψη, και η περιοχή του προμετωπιαίου φλοιού έμεινε σταθερή, η DLPFC να πω καλύτερα, γιατί είναι συγκεκριμένη περιοχή αυτή, δεν είναι όλη η περιοχή του φλοιού. Βλέπουμε και εδώ τα απεικονιστικά. Τώρα αυτό, βλέπουμε και πια κάποια διαγράμματα. Αυτό που αξίζει να σημειωθεί είναι ότι η ομάδα του Super Mario υπήρχαμε τις περισσότερες αποχωρήσεις που δεν είχαμε στην περιοχή του πιάνου. Δηλαδή άνθρωποι που αρχίζανε το Super Mario για πρώτη φορά στη ζωή τους, γιατί ήταν όρος για να μπουν στην έρευνα, το παρατούσανε μετά από λίγο, ενώ αντίθετα αυτοί που μάθαν πιάνο το συνεχίζαν. Αυτό έχει να κάνει κυρίως πιστεύω με την αντίληψη ηλικίας, και είναι και πολύ δύσκολο να μάθεις έναν άνθρωπο που δεν έχει πιάσει ποτέ χειριστήριο στη ζωή του να παίζει ένα παιχνίδι. Πιο εύκολο είναι να τον βάλεις να παίζει πιάνο, γιατί και στην εποχή του όταν ήταν μικροί παίζανε πιάνο, παιχνίδια δεν παίζαν τόσο πολύ. Αυτό θα αλλάξει. Εντάξει, στο τέλος λέει ότι πρέπει να γίνει περαιτέρω έρευνα για παραπάνω πληροφορίες γι' αυτό. Θεωρώ αρκετά ενδιαφέρουσα την έρευνα. Είναι μια απόδειξη ότι τα παιχνίδια, τα 3D platform, όχι όλα τα παιχνίδια, βοηθάνε στην οπτικοχωρική αντίληψη. Δεν μπορεί να πούμε ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως πρόληψη για να μην αναπτυχθούν ανιακά σύνδρομα. Αυτό χρειάζεται περαιτέρω έρευνα για να γίνει. Και αυτό είναι το επεισόδιο. Πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω αυτή τη σειρά, κρίνοντας σελίδες, άρθρα αγαπημένων YouTuber. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, παιδιά, σας χαιρετώ. Γεια σας, παιδιά.